Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα από τα βίντεό μου. Σήμερα θα σας πω γιατί δεν είμαι φεμινίστρια. Πώς γίνεται μια γυναίκα το 2020 να τολμά να μην είναι φεμινίστρια? Δεν γίνεται. Κάθε γυναίκα θα έπρεπε να είναι φεμινίστρια, σωστά? Ή και όχι. Δείτε λοιπόν γιατί επιλέγω να μην είμαι. Δεν είμαι το θύμα. Τι σημαίνει αυτό? Δεν μου αρέσει να θυματοποιούμε και δεν μου αρέσει, ακόμη και όταν είμαι πραγματικά το θύμα, να δέχομαι το ρόλο αυτό. Προσπαθώ να ξεφύγω από τα καλούπια του θύματος. Ο φεμινισμός κάνει το ακριβώς αντίθετο. Αν διαβάσετε άρθρα φεμινιστριών, θα καταλάβετε πως και οι ίδιες ακόμη πιστεύουν πως ο λόγος που οι γυναίκες δεν συμμετέχουν στο φεμινισμό είναι επειδή δεν θέλουν να παραδεχτούν ότι είναι θύματα. Μόνο που εκείνες λένε να παραδεχτούν. Λένε ότι οι γυναίκες φοβούνται να παραδεχτούν ότι είναι θύματα. Στην πραγματικότητα, εγώ πιστεύω ότι ο φεμινισμός κάνει τις γυναίκες θύματα. Επομένως, επειδή δεν μου αρέσει αυτή η νοοτροπία του θύματος, δεν ακολουθώ το φεμινισμό. Θεωρώ ότι μπαίνοντας στο καλούπι του θύματος, η εκάστοτε γυναίκα έρχεται σε πλήρη αντίθεση με την ουσία και την αρχή του φεμινισμού. Αν είμαστε ίσοι εκφύσεως, όπως ο φεμινισμός υποστηρίζει, τότε εν έτη 2020 γιατί υπάρχει ακόμη η ανάγκη να μαχόμαστε για περισσότερα προνόμια? Γιατί δεν μιλάμε για δικαιώματα πλέον, καθώς τα περισσότερα, αν όχι όλα τα δικαιώματα γυναικών και ανδρών είναι ίσα. Πολλές φορές οι γυναίκες μάλιστα έχουν περισσότερα δικαιώματα από τους άνδρες. Επομένως, εάν εν έτη 2020 υπάρχει ακόμα η ανάγκη να διεκδικούμε προνόμια σε σχέση με τους άνδρες, τότε πραγματικά νομίζω ότι όλο αυτό το θέμα και όλη η ενέργεια που συσσωρεύουν οι φεμινίστριες στην κρίνια και στην μάχη τη σημερινή εποχή θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν δημιουργικά και να δυναμώσουν τις γυναίκες στην πράξη και όχι μόνο στα λόγια. Εάν τα δύο φύλλα εκφύσεως ήταν όμοια, γιατί πλέον αυτό υποστηρίζει ο φεμινισμός, ότι δεν πρέπει να είμαστε απλά ίσοι, αλλά ότι είμαστε όμοιοι, και πραγματικά αυτό υποστηρίζει, ακόμη και αν λένε ότι δεν το κάνουν, φαίνεται από τις πράξεις τους ότι αυτό θέλουν, να εξομοιωθούν τα δύο φύλλα. Όταν λοιπόν ένα κίνημα στηρίζεται σε αυτό, σε αυτή τη βάση, έρχεται σε πλήρη αντίθεση με αυτό το οποίο μάχεται, που είναι η πατριαρχία. Δεν θα υπήρχε ποτέ πατριαρχία εάν εκφύσεως τα δύο φύλλα ήταν όμοια. Αγαθή, εντάξει, τα είπες. Πάρε τώρα το πατριαρχικό κούκι σου. Θα το έτρωγα, αλλά κάνω διατροφή και θα το αποφύγω. Σε ευχαριστώ. Ο δεύτερος λόγος για τον οποίο δεν είμαι φεμινίστρια είναι επειδή αγαπώ την οικογένεια. Και τι σημαίνει αυτό? Οι φεμινίστριες δεν αγαπούν την οικογένεια? Όχι, φίλες και φίλοι, στη σημερινή εποχή οι φεμινίστριες δεν αγαπούν την οικογένεια και το διατυμπανίζουν όποτε μπορέσουν. Οι φεμινίστριες όχι απλώς αντιτίθενται στον οικογενειακό θεσμό, αλλά δημιουργούν και ενοχικό σύνδρομο στις μητέρες ή τις γυναίκες που επιλέγουν να κάνουν οικογένεια αντί για καριέρα. Αυτό το θεωρώ πάρα πολύ μισογynικό. Και γιατί το θεωρώ μισογynικό? Γιατί η γυναίκα στην πραγματικότητα έχει όλη την εξουσία του νοικοκυριού και του σπιτιού της όταν βρίσκεται στο σπίτι. Χρειάζεται να έχει μια πάρα πολύ δυναμική προσωπικότητα, ένα πολύ γερό χαρακτήρα, ψυχική δύναμη, σωματική δύναμη. Πρέπει γενικότερα να το θέλει πάρα πολύ και χρειάζεται να έχει πάρα πολλές ικανότητες και δυνατότητες για να μπορέσει να φέρει εις πέρας το οικογενειακό της έργο. Όταν υποβαθμίζεις το ρόλο της μητέρας ή της γυναίκας, βάζοντάς της ένα αρνητικό πρόσημο, ένα βαρύ φορτίο που είναι τα παιδιά, ένα βαρύδιο, στην πραγματικότητα δεν μπορεί παρά να μην αγαπάς τη γυναίκα αυτή, δεν μπορεί παρά να μην αγαπάς τη φύση της γυναίκας και το έχω πει και σε άλλο βίντεο μου για το φεμινισμό αυτό. Θεωρώ ότι οι γυναίκες που επιλέγουν να μείνουν στο σπίτι είναι πάρα πολύ έξυπνες, είναι πάρα πολύ δυναμικές και έχουν πάρα πολλά προσόντα από τη φύση τους. Με το να τις μειώνεις, επειδή στην ουσία δεν μειώνεις εκείνες, δεν το λες ξεκάθαρα, δεν λες οι γυναίκες που είναι στο σπίτι είναι χαζές. Αλλά λες, η πατριαρχία έχει οδηγήσει περισσότερες γυναίκες να είναι στο σπίτι και οι άνδρες στις εργασίες τους. Ναι, και ξέρεις τι σημαίνει μια γυναίκα να είναι στο σπίτι? Σημαίνει να γεννήσει παιδιά. Επομένως, αυτό από μόνο του είναι τρομακτικά γενναίο και τρομακτικά δημιουργικό. Αναθρέφει προσωπικότητες και ανθρώπους, είτε καλούς είτε κακούς. Καθώς αυτό υπόκειται στη δική της προσωπική επιλογή και στη δική της προσωπική προσπάθεια να τους αναθρέψει. Ρυθμίζει όλο το πρόγραμμα της οικογένειας μαζί και του συντρόφου της. Καταφέρνει να έχει οικογενειακή χαρά, αλλά και να δουλεύει 24 ώρες το 24ωρο χωρίς να πληρώνεται. Και τη γυναίκα αυτή, εσύ την ονομάζεις καταπιεσμένη. Η γυναίκα αυτή δεν είναι καταπιεσμένη. Η γυναίκα αυτή είναι ηρωίδα. Τι θα προτιμούσες να έχεις? Ένα αφεντικό για το οποίο εργάζεσαι 10 ώρες την ημέρα και πληρώνεσαι αρκετά χαμηλά, γιατί ειδικά στην Ελλάδα σήμερα δεν μιλάμε για καλούς μισθούς, ή ένα σύντροφο, μια οικογένεια, ένα σπίτι? Να μου πεις, στη σημερινή εποχή είναι πάρα πολύ δύσκολο μια οικογένεια να ζήσει χωρίς δύο μισθούς. Συμφωνώ απολύτως. Η γυναίκα τη σημερινή εποχή μπορεί να κάνει κάτι.
μπορεί να απασχολείται εργασιακά και να έχει και οικογένεια. Μπορείς να τα κάνεις παράλληλα αυτά. Δεν είναι απαραίτητο να αφήσεις πίσω τα πτυχία σου, την εργασία σου, ό,τι έχεις κάνει και ό,τι όνειρο έχεις, απλά και μόνο για να αφοσιωθείς στην οικογένεια. Αλλά όταν αποφασίσεις να το κάνεις αυτό, να αφοσιωθείς στην οικογένειά σου, το κάνεις συνειδητά και το κάνεις για το καλό το δικό σου και το καλό των παιδιών σου. Για να κουράζεσαι λιγότερο, για να μπορείς να φέρεις εις πέρας το μητρικό έργο και το οικογενειακό έργο. Η εξουσία της μητέρας και της γυναίκας σήμερα στην οικογένεια μόνο καταπίεση δεν υποδεικνύει. Είμαι κατά των εκτρώσεων. Οι φεμινίστριες, ο φεμινισμός από τη φύση του ήταν υπέρ των εκτρώσεων ή τέλος πάντων υπέρ του δικαιώματος επιλογής της έκτρωσης, καθώς ήταν ένα από τα κύρια αιτήματα των προηγούμενων φεμινιστικών κυμάτων. Παρ' όλα αυτά, επειδή εγώ θεωρώ την έκτρωση σαν μια από τις πιο απάνθρωπες πράξεις, δεν θα μπορέσω να το στρίξω δημόσια, ούτε θα μπορούσα να πω ότι είμαι φεμινίστρια, καθώς ο φεμινισμός, σαν ένα από τα κυριότερα αιτήματά του, έχει ακριβώς αυτό. Το σώμα μου, η επιλογή μου. Επειδή όμως κατ' εμέ δεν ισχύει αυτό, δεν μπορώ να πω ότι είμαι φεμινίστρια. Αν θέλετε να δούμε πώς αντιμετωπίζουν κάποιες φεμινίστρες το ζήτημα της έκτρωσης, θα χρησιμοποιήσουμε μόνο μία δήλωση από μια γνωστή φεμινίστρια, την Μισελ Γουλφ, που είναι και κωμικός. Τι είπε λοιπόν εκείνη αφότου έκανε έκτρωση? Η έκτρωση με έκανε να νιώσω δυνατή, σαν Θεός. Η γυναίκα μπορεί να κάνει έκτρωση για όποιο λόγο θέλει. Μεταξύ άλλων, θα αφήσω το άρθρο και στην περιγραφή για να το αναλύσετε και να το διαβάσετε και μόνοι σας. Η γυναίκα δεν είναι Θεός με το να αφαιρέσει μια ανθρώπινη ζωή. Η σκέψη αυτή την οποία έκανε η Μισελ Γουλφ και την είπε δυνατά, στο κοινό της μάλιστα, είναι σαδιστική. Δεν μπορείς να μιλάς για την αφαίρεση ενός εμβρίου από μέσα σου, του οποίου μάλιστα γνώριζες ότι υπάρχει το ρίσκο δημιουργίας όταν είχε σεξουαλικές επαφές, σαν να είναι κάτι που σε κάνει να νιώθεις δυνατή, Θεός, ισχυρή, παντοδύναμη. Αυτή η σκέψη είναι άρρωστη. Ο τέταρτος λόγος για τον οποίο δεν είμαι φεμινίστρια είναι επειδή οι φεμινίστριες προβάλλουν ανθυγιεινά πρότυπα ομορφιάς. Δεν ξέρω αν έχετε υπόψη το Fat Acceptance Movement, δηλαδή ένα κίνημα υπέρ της αποδοχής των ανθρώπων με παραπάνω κιλά, αλλά δεν μιλάμε για υγιή παραπάνω κιλά, μιλάμε για πολλά παραπάνω κιλά. Όταν δημιουργείς ένα κίνημα αποδοχής για τα πάντα, για οποιαδήποτε δυσλειτουργία του ανθρωπινού σώματος, για οποιαδήποτε κατάχρηση, για οποιαδήποτε ανομαλία αν θέλετε, τότε στην πραγματικότητα δεν μπορείς να λες ότι είσαι υπέρ της γυναίκας και υπέρ του ανθρώπου. Κινήματα σαν αυτό, που φυσικά δεν υποστηρίζουν τις γυναίκες που έχουν παραπάνω κιλά, καθώς οι γυναίκες που έχουν παραπάνω κιλά εν γνώση τους και θέλουν να βελτιωθούν και έχουν μια υγιεινή διατροφή και είναι σε υγιή πλαίσια παραπάνω κιλά, δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Μπορούν να ζουν έτσι και δεν υπάρχει λόγος όντως να τις στιγματίζουμε επειδή έχουν κάποια παραπάνω κιλά. Υπάρχουν πολύ διαφορετικοί σωματότυποι. Εγώ, ας πούμε, είμαι από τη φύση μου αρκετά αδύνατη και δεν μπορώ να πάρω εύκολα κιλά. Ενώ υπάρχουν άνθρωποι που τρώνε πολύ υγιεινά και παίρνουν εύκολα κιλά. Δεν θα το κατακρίνουμε αυτό φυσικά, ούτε θα κατακρίνουμε τα διαφορετικά σωματότυπα. Είναι από τη φύση φτιαγμένα και είναι πάρα πολύ όμορφα να τα θαυμάζουμε. Αλλά όταν μιλάμε για σημεία αειδιαστικών σωματικών προτύπων, πρέπει να παρέμβουμε. Η υπερβολική αποδοχή κάθε εμφάνισης ως φυσιολογικής μετριάζει την προσπάθεια αυτοβελτίωσης ψυχής και σώματος. Η προβολή της αξίριστης γυναίκας ως ένα δείγμα καταπάτησης της πατριαρχίας, η προβολή της περίοδου μας σε κοινή θέα, το γυμνό σώμα, όλα αυτά γυρνούν τον πολιτισμό μας χιλιάδες χρόνια πριν. Συγκεκριμένοι φεμινίστριες θα δείτε να λένε: σταματήστε να μας βλέπετε σαν μηχανές του σεξ. Δεν είμαι μόνο το σώμα μου, έχω και μυαλό. Ωραία, δείξε μας το μυαλό σου. Κανένα πρόβλημα, δείξε το μυαλό σου. Δεν είναι ανάγκη να δείχνεις μόνο το σώμα σου για να μας πείσεις να μην σε βλέπουμε σαν σεξουαλική μηχανή. Χρησιμοποιούν πολλές φορές τη φράση love myself, αγαπώ τον εαυτό μου. Αν αγαπάς τον εαυτό σου, τότε στην πραγματικότητα θέλεις να αυτοβελτιώνεσαι. Θέλεις να δεις τον εαυτό σου να κινείται σε αισθητικά ορθά κριτήρια. Και όχι μόνο τον εαυτό σου, αλλά και όλες τις γυναίκες. Ένας πέμπτος λόγος για τον οποίο δεν είμαι φεμινίστρια είναι επειδή δεν μισώ τους άνδρες. Υπάρχουν πάρα πολλές φεμινίστριες και αν το ψάξετε θα το βρείτε και στο διαδίκτυο που λένε πως είμαι φεμινίστρια. Αυτό δεν σημαίνει ότι μισώ τους άνδρες. Φυσικά. Στα λόγια ναι. Αλλά στις πράξεις, στην πραγματικότητα ο φεμινισμός δεν αγαπά και τα δύο φύλλα, ούτε προωθεί την ισότητα. Στην πραγματικότητα διαιωνίζουν μια κοινωνική διαμάχη των δύο φύλων. Κάτι το οποίο δεν υφίσταται. Ο εχθρός μου δεν είναι ο άνδρας, όπως και εγώ δεν είμαι εχθρός του. Οι εχθροί μας είναι αλλού, παιδιά. Πρέπει να ενωθούμε και να το δούμε αυτό. Αλλά φυσικά η διαμάχη των δύο φύλων εξυπηρετεί τα συμφέροντα ορισμένων μεγάλων κεφαλιών, τα οποία θέλουν πάρα πολύ εύκολα να δουν τις οικογένειες να διαλύονται. Θέλουν πάρα πολύ ευχάριστα να δουν τον άνδρα με τη γυναίκα να τσακώνονται μεταξύ τους, ενώ δεν έχουν στην πραγματικότητα να χωρίσουν τίποτα. Πολλές φεμινίστρες λοιπόν έχουν μισανδρικές απόψεις.
Παραδείγματος χάρη, η Σουζάννα Ντανούτα Walters είχε πει σε ένα από τα άρθρα της, το οποίο θα βάλω και στην περιγραφή, σε μια από τις συνεντεύξεις της μάλλον, μου φαίνεται απολύτως λογικό να συχαίνω με τους άνδρες. Δεν μπορώ να πω ψέματα. Αναφέρει λοιπόν ότι οι άνδρες κάνουν τόσο πολλά παραπτώματα στην πραγματικότητα που είναι δύσκολο να μην τους μισήσεις. Ενώ τι είχε κάνει η Μέρι Ντάλι, δεν ξέρω εάν προφέρεται έτσι το όνομά της ή αν το λέω λάθος. Η Μέρι Ντάλι πλέον είναι νεκρή γυναίκα, ήταν φεμινίστρια, φιλόσοφος και θεολόγος, αυτοπροσδιοριζόταν ως Radical Lesbian Feminist, ήταν καθηγήτρια στο Ιησουήτικο Πανεπιστήμιο της Βοστόνης και σε ένα από τα μαθήματά της, που ήταν οι γυναικείες σπουδές, απαγόρευσε στα αγόρια να εισέλθουν και προτίμησε να μην κάνει πλέον το μάθημα αυτό στο πανεπιστήμιο. Αυτή της η στάση, τι πιστεύετε ότι υποδεικνύει? Αγάπη για τα δύο φύλλα? Υπερβολική αλαζονία? Μισανδρία? Δεν ξέρω, νομίζω είναι όλα μαζί. Αν ο φεμινισμός ήταν ένα κίνημα ισότητας, τότε σίγουρα θα αναφερόταν και στα χαμένα ανδρικά δικαιώματα του 2020. Παραδείγματος χάρη, ο πατέρας δεν έχει κανένα λόγο στην έκτρωση, γιατί είναι το σώμα μου, άρα η επιλογή μου, αλλά αν γεννήσεις το παιδί και μετά πάρετε διαζύγιο, τότε τη διατροφή πρέπει να την πληρώνει. Περίπου το 90% της επιμέλειας των παιδιών μετά το διαζύγιο πηγαίνει στη γυναίκα. Και διαβάζουμε τώρα χαρακτηριστικά τι είχε πει ένας πατέρας που αισθανόταν αδικημένος. Εδώ και χρόνια είμαι στα δικαστήρια με την πρώην μου, τόσο για γονική μέριμνα όσο και για τα περιουσιακά. Κάθε φορά που κόντευε ο καιρός των δικαστηρίων, μου έκανε παρακοές του διατάγματος επικοινωνίας και δεν έβλεπα το παιδί μου. Οι παρακοές ποτέ δεν τιμωρούνται. Η αντίδραση και της αστυνομίας και του δικαστηρίου ήταν πάντα η ίδια. Τι θες, να τιμωρήσουμε τη μάνα? Δεν μπορώ να καταλάβω αυτή την οτροπία. Η μάνα, επειδή είναι μάνα, έχει καθεστώς ιερής αγελάδας και δεν τιμωρείται ποτέ, ό,τι και να κάνει. Έχει υπερδικαιώματα σε αντίθεση με ένα πατέρα. Έχω 9 μήνες να δω το παιδί μου. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Ο έκτος λόγος για τον οποίο δεν είμαι φεμινίστρια είναι επειδή ο φεμινισμός στη σημερινή εποχή έχει κομματικοποιηθεί ιδιαιτέρως και έχει προσθέσει ιδεολογικά καλούπια στις γυναίκες. Και φυσικά τείνουν προς την αριστερά. Δεν μπορείς να θεωρείς ότι μάχεσαι απλώς για τα γυναικεία δικαιώματα όταν προωθείς όλα τα άλλα εκτός από αυτό. Η απόδειξη ότι υπάρχουν σχέσεις μεταξύ αριστεράς και φεμινισμού νομίζω είναι η καθημερινότητα που βλέπουμε. Αλλά εκτός από αυτό μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή κάποια άρθρα από φεμινίστριες σε αριστερά site της Ελλάδος. Σε ορισμένα από τα άρθρα αυτά μάλιστα αναφέρουν πως δεν γίνεται, ακόμη και αν διαφωνούν, η αριστερά με το φεμινισμό να μην συνδέονται, καθώς τις ενώνει μια επαναστατική ομοιότητα. Έχουν επίσης σχέσεις και με τον αντιεξουσιαστικό χώρο, καθώς υπάρχει η φεμινιστική ομάδα του Ρουβίκονα, παραδείγματος χάρη. Έχετε ακούσει για το gender pay gap? Είναι λοιπόν, με βάση αυτά που λένε οι φεμινίστριες και κάποιες έρευνες, είναι το χάσμα που υπάρχει στο μισθό των γυναικών και των ανδρών. Οι φεμινίστριες λοιπόν υποστηρίζουν πως υπάρχει τεράστια διαφορά μεταξύ του μισθού της γυναίκας και του άνδρα. Κάτι το οποίο φυσικά δεν ισχύει. Γιατί δεν ισχύει και πώς το ξέρω ότι δεν ισχύει? Καταρχάς, για να πούμε ότι ισχύει μια τέτοια περίπτωση, δεν θα υπήρχε μεγάλη διαφορά των μισθών και πάλι, αλλά ο μόνος τρόπος να υπάρχει είναι να συγκρίνουμε όλα τα επαγγέλματα όλων των ανδρών και όλων των γυναικών μαζί και να δούμε τη διαφορά του μισθού. Εκεί ναι, θα υπάρχει μια διαφορά. Όμως, αυτό δεν είναι gender pay gap. Αυτό στην ουσία έχει μέσα διάφορες παραμέτρους τις οποίες δεν σκεφτόμαστε. Όπως για παράδειγμα η διακοπή της εργασίας της γυναίκας λόγω της μητρότητας, που πράγματι ισχύει πολλές φορές. Το γεγονός ότι ένας άνδρας μπορεί να μείνει πολλά παραπάνω χρόνια σε μια εργασία και επομένως να υπάρχει αύξηση του μισθού του, ενώ μια γυναίκα μπορεί να τη διακόψει πολύ ευκολότερα. Το γεγονός ότι οι γυναίκες δεν διαπραγματεύονται ιδιαίτερα το μισθό τους. Όλα αυτά τα κριτήρια, καθώς και όπως είπα και προηγουμένως, δεν συγκρίνουμε στον τομέα να δούμε αν ο δάσκαλος με τη δασκάλα έχουν διαφορετικό μισθό, αλλά συγκρίνουμε όλα τα επαγγέλματα μεταξύ τους. Κάτι το οποίο φυσικά και φέρει πληροφοριακή σύγχυση και δεν παρουσιάζει την πραγματικότητα. Η Ένωση Γυναικών ενός Αμερικανικού Πανεπιστημίου διαπίστωσε ότι όταν οι διαφορές μισθού ελέγχονται από το επάγγελμα, το κολέγιο και το χρονικό διάστημα στο χώρο εργασίας, το κενό μισθού μειώνεται σε μόλις $0,07. Αυτό επιβεβαιώθηκε και από το Υπουργείο Εργασίας των ΗΠΑ, που το 2009 υπολόγισε το χάσμα από 0,05 έως $0,07. Φυσικά αυτό είναι το μεγάλο χάσμα μισθών για το οποίο μιλάμε. Η υπερβολική λοιπόν ενασχόληση με το σεξισμό και την πατριαρχία αφαιρεί από τις φεμινίστριες τη δυνατότητα να κοιτάξουν την ουσία των πραγμάτων. Και αν το θέλετε, αφαιρεί και ενέργεια για εργασία. Αντί λοιπόν να δουλεύουν για την καριέρα την οποία τόσο εύχονται, διαμαρτύρονται στους δρόμους. Αν δεν υπήρχε ο φεμινισμός, δεν θα μπορούσες να κάνεις βίντεο στο YouTube? Όχι. Αλλά ακόμη και αν ισχύει αυτό, αγαπητοί, προτιμώ τις πράξεις και όχι τα λόγια. Ο 8ος λόγος για τον οποίο δεν είμαι φεμινίστρια
είναι επειδή δεν μισώ τις γυναίκες. Οι φεμινίστριες λένε πως αγαπούν τις γυναίκες, αρκεί να συμφωνούν μαζί τους. Αν πεις έστω και κάτι διαφορετικό, έχεις δεχτεί χλέβη, ηρωνία, μίσος. Αν κάποιος δέχεται το μίσος του φεμινισμού στο χώρο του YouTube, ίσως να είμαι εγώ αυτή. Έχω ακούσει λόγια όπως σκάσε ηλίθια, πέθανε, έχεις εσωτερικευμένο μισογυνισμό, δηλαδή όλες τις θεωρίες και ψυχολογικά πορίσματα που μπορείτε να φανταστείτε. Στην πραγματικότητα αυτό λοιπόν, όταν δέχεσαι αυτή τη συμπεριφορά από τις φεμινίστριες, ενώ στην αρχή είσαι φυλά προσκύμενη σε μια συζήτηση με μια φεμινίστρια, γιατί έχω κάνει πολλές φορές συζητήσεις, έχω συμμετάσχει σε δημόσιους διαλόγους με φεμινίστριες και το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Μετά από λίγο καιρό να γίνει το ίδιο. Γενικά δεν βλέπω αντικειμενικότητα, δεν βλέπω αγάπη για την προσπάθεια της κάθε γυναίκας, βλέπω ένα φθόνο, μια ζήλια και δυστυχώς πολλές φορές, αν δείτε τις γυναίκες αυτές, δεν θέλω να ακούγομαι κακιά, αλλά πολλές φορές αν τις δείτε, πλειοψηφικά πληρούν τα δεδομένα των στερεοτύπων. Ο ένατος λόγος για τον οποίο δεν είμαι φεμινίστρια είναι επειδή δεν σκοπεύω να βγάλω το σκασμό σε σχέση με ό,τι γίνεται στο Ισλάμ και τις γυναίκες. Οι φεμινίστριες κάνουν τίποτα. Τσιμουδιά στο ζήτημα του Ισλάμ. Ούτε για τη μαντήλα μιλάμε, θα μου πεις ναι. Κάθε θρησκεία και κάθε άνθρωπος που πιστεύει σε ένα διαφορετικό Θεό έχει το δικαίωμα, εννοείται αυτό, να τελέσει τη θεία λατρεία του, να φορέσει ό,τι ρούχα θέλει και ικανοποιούν τα πιστεύω του. Ναι, φυσικά. Αλλά η μαντήλα έχει μια συμβολική σημασία στο Ισλάμ. Ψάξτε λίγο ποια είναι η σημασία αυτή. Για τη θανατική ποινή των ομοφυλοφίλων σε Ισλαμικά κράτη. Το ταχαρούς το έχετε ακουστά? Εγώ δεν το είχα μέχρι προσφάτως. Και έπαθα ένα μικρό σοκ. Η αλήθεια είναι αυτή. Σε χώρες όπως η Αίγυπτος, το ταχαρούς γκεμεά, δεν ξέρω αν λέγεται έτσι, είναι η ομαδική σεξουαλική κακοποίηση γυναικών, συνήθως με τη χρήση βίας. Ο βιαστής είσαι εσύ. Αυτά συνήθως συμβαίνουν σε μεγάλες πολιτικές συγκεντρώσεις ή διαδηλώσεις. Θα το δείτε να μοιάζει, αν το δείτε, ποτέ εύχομαι να μην το δείτε, με ένα μεγάλο πλήθος που συνοστίζεται και γελάνε μεταξύ τους, αλλά στη μέση θα υπάρχει πάντα μια γυναίκα η οποία θα κακοποιείται. Κάτι για το οποίο έχει μιλήσει η Λάρα Λόγκαν στο CBS, κάτι το οποίο θα αφήσω λοιπόν και στην περιγραφή, όπως επίσης συνέβη και στη Βρετανίδα δημοσιογράφο Νατάσα Σμιθ. Παιδιά, αυτά τα πράγματα συμβαίνουν στην Ευρώπη πλέον. Δεν είναι αστείο. Δεν είναι για να γελάμε, δεν είναι για να το παίρνουμε έτσι χαλαρά. Μπορείτε να το συνειδητοποιήσετε, θα μπορούσε να είναι η κόρη σας, η αδερφή σας, εσύ, εγώ. Δεν είναι φυσιολογικά πράγματα αυτά και δεν είναι φυσιολογικό να μην τα ακούτε από τις φεμινίστριες. Και ο 10ος λόγος για τον οποίο δεν είμαι φεμινίστρια είναι επειδή είμαι χριστιανή. Θα μου πείτε τι σχέση έχει αυτό? Μπορείς να είσαι ό,τι θέλεις και να είσαι φεμινίστρια. Όχι, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Οι φεμινίστριες θεοποιούν τη γυναίκα. Καταλάβατε. Εγώ πιστεύω στο Χριστό. Δεν πιστεύω στη γυναίκα σαν Θεό. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι έχουμε αδυναμίες. Και οι άντρες και οι γυναίκες. Όταν λοιπόν οι φεμινίστριες λένε God is a woman ή ο Θεός είναι γυναίκα, και υπάρχουν μάλιστα και τραγούδια τόσο στα αγγλικά όσο και στα ελληνικά με αυτόν τον τίτλο, καταλαβαίνετε ότι έχουν θεοποιήσει τη γυναίκα ή τουλάχιστον προσπαθούν να το κάνουν αυτό. Έχω δει πάρα πολλές φορές πώς αντιμετωπίζουν οι φεμινίστριες τους χριστιανούς. Με τι λόγια, με τι ηρωνία. Να τονίσω σε αυτό το σημείο του βίντεο ότι δεν αναφέρομαι σε όλες τις φεμινίστριες, αλλά στην πλειοψηφία τους. Και ακόμη και αν υπάρχουν φεμινίστριες που με βλέπουν και δεν συμφωνούν με αυτά που λέω, ότι δηλαδή οι ίδιες δεν τα κάνουν, τότε μάλλον δεν είσαι στο σωστό κίνημα. Συγγνώμη, αλλά αυτό νομίζω. Έχετε δει τους βανδαλισμούς που έχουν κάνει σε εκκλησίες? Όχι μόνο στην Ελλάδα, καθώς πρόσφατα συνέβη το γεγονός αυτό στον Ιερό Ναό του Αγίου Βασιλείου, αλλά και στο εξωτερικό. Χρησιμοποιούν πάρα πολύ συχνά την εκκλησία ως επίθεση στο ήθος των χριστιανών, θέλοντας να μας πούν ότι έχουμε ιεράρχες ή άγιους οι οποίοι ήταν μισογίνηδες. Κάτι το οποίο δεν ισχύει. Για παράδειγμα, χρησιμοποιούν το όνομα του Ιωάννη του Χρυσοστόμου σαν τον Μέγα Μισογίνη. Βάζουν στο στόμα του λόγια τα οποία δεν υπόθηκαν ποτέ από εκείνον και αποτελούν αποκοίηματα φαντασίας, κάποια αποσπάσματα για το ότι η γυναίκα είναι σκουλίκι, δεν υπόθηκαν ποτέ από αυτόν. Και όχι μόνο αυτό, αλλά χρησιμοποιούν κάποια αποσπάσματά του αποκομμένα για να καταλάβουμε το μισό νόημα. Λοιπόν, ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος όχι μόνο δεν ήταν μισογίνης, αλλά έλεγε: Θεού πλάσμα είναι η γυναίκα. Με την αποστροφή σου δεν προσβάλλεις εκείνη, αλλά το δημιουργό της. Υπαρχηγός του σπιτιού είναι η γυναίκα. Έχει και αυτή εξουσία ανάλογη με το άνδρα. Ενώ σε ένα άλλο αποσπασμά του θα δείτε να λέει: Διότι μπορώ να σου δείξω πολλούς που εκφύσεως μισούν τη συναναστροφή με τις γυναίκες. Μήπως να τους ονομάσουμε σόφρονες ή να τους επιβραβεύσουμε? Σε καμία περίπτωση. Αυτά λοιπόν, τα λίγα, τα καλά.
Να σας ευχαριστήσω που ήσασταν κοντά μου για ακόμη ένα βίντεο. Ακόμη κι αν διαφωνείτε, θεωρώ ότι είναι σημαντικό να ακούγεται διαφορετική άποψη. Είμαι πάντα ανοιχτή σε έναν προσωπικό διάλογο. Δυστυχώς δεν μπορώ πλέον, λόγω του ότι τα σχόλια είναι συνήθως πάρα πολλά, δεν μπορώ να κάνω δημόσια διάλογο. Σπάνια το επιλέγω αυτό. Επομένως, αν κάποιος έχει τις ενστάσεις του και πραγματικά θέλει να κάνει διάλογο και όχι απλά να μιλήσει άσχημα, μπορεί να μου στείλει ένα μήνυμα στη σελίδα μου στο Facebook Αγαθή Χριστιανά Σαλβάνου και να το συζητήσουμε. Μπορείτε επίσης πλέον να με ακολουθήσετε και στο Twitter. Έχω καταλάβει ότι γίνεται ένας χαμός στο Twitter γενικά, ένας πόλεμος, αλλά και στο Instagram. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.